Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε χοιρινά πλευρά, ribs, ψητά μέσα στο σκεύος μας, της AMC. Βάζουμε 3,5 κιλά ribs, 700 γραμμάρια γλυκοπατάτα, ένα πράσινο μήλο, ένα κλονάρι δένδρο λίβανο, 4 κουταλιές της σούπας λάδι, 1 κουταλιά της σούπας αλάτι, λίγο πιπέρι, μαύρο, 1 κουταλιά του γλυκού καυτερό πιπέρι μπουκοβό, 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα, το χυμό από ένα λεμόνι. Ξεκινάμε και βάζουμε αλάτι και πιπέρι στα ribs. Δύο σκελίδες σκόρδο. Τα αφήνουμε λίγο και μετά αναποδογυρίζουμε και ξαναβάζουμε ξανά αλάτι και πιπέρι. Αφήνουμε λίγο να απορροφήσουν το αλάτι και το πιπέρι, τα ribs μας, και μετά γυρνάμε τα ribs και βάζουμε ξανά αλάτι και πιπέρι. Τα χοιρινά πλευρά μας είναι 3,5 κιλά και όπως βλέπετε τα έχουμε χαράξει και από τη μια πλευρά και από την άλλη. Και μετά θα δείτε, θα τα τυλίξουμε. Αυτά τα κάνουμε όταν κάνουμε κάποιο τραπέζι και περιμένουμε αρκετό κόσμο. Γιατί είναι αρκετό και το κρέας. Στις γιορτές. Τα αφήνουμε λίγο ακόμα να απορροφήσει το αλάτι και το πιπέρι και μετά έχουμε βάλει το χυμό από το λεμόνι και τη μουστάρδα σε ένα ποτηράκι. Το χτυπάμε να ανακατευτεί και όταν απορροφήσει το αλάτι και το πιπέρι θα το ρίξουμε από πάνω. Βάλαμε μέσα και 2 κουταλιές της σούπας λάδι. Βάζουμε και το υπόλοιπο. Καταπληκτικό. Και το δένουμε. Παίρνουμε ένα κλασικό σκεύος της AMC, το 6,5 λίτρα, 24 cm. Το βάζουμε μέσα.
Κοιτάξτε πώς φαίνεται, υπέροχο. Κόβουμε την πατάτα στα δύο και τη βάζουμε και αυτήν. Παίρνουμε το καυτερό πιπέρι και το βάζουμε από πάνω. Το μήλο. Το δεδρολίβανο και 2 κουταλιές της σούπας λάδι από πάνω. Αφού το έχουμε στο 6,5 λίτρα 24 cm, θα μπορούσαμε άνετα να βάλουμε το γρήγορο καπάκι. Μπορούμε λοιπόν ή να αφήσουμε το απλό καπάκι, οι παλιές που δεν έχετε γρήγορα καπάκια στο μοντέλο 27, μπορείτε να το κάνετε έτσι όπως είναι, απλά θέλει περισσότερο χρόνο να είναι, να είναι ανοιχτό το μάτι της κουζίνας σας. Διαφορετικά το κάνετε και με απλό και με γρήγορο. Εγώ θα βάλω το γρήγορο, γιατί θα μαγειρευτεί 1 ώρα στο 2. Οπότε είναι πολύ σημαντική η οικονομία του ρεύματος. Πριν κλείσουμε το γρήγορο καπάκι, βάζουμε και τις 2 σκελίδες κόρδο. Ανοίγουμε το μάτι στο 9. Βάζουμε 1 ώρα στο audiotherm. Στο turbo. Μόλις ο κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε από το 9 στο 5 ή 6. Μόλις φτάσει ο κόκκινος δείκτης από πάνω στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτούν τα ribs μας 1 ώρα. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν και οι 2 κόκκινοι δείκτες στα αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Κλείνουμε το μάτι. Και περιμένουμε να γυρίσουν και οι 2 κόκκινοι δείκτες αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι 2 κόκκινοι δείκτες προς τα αριστερά. Wow! Υπέροχο είναι και κοιτάξτε πόσο ζουμί έχει βγάλει. Πολύ. Σερβίρουμε. Κόβουμε το νήμα. Που το έχουμε δέσει. Και μετά, με το ηλεκτρικό μαχαίρι μας της AMC, το κόβουμε σε φέτες. Και το σερβίρουμε. Ρίχνουμε και από πάνω
Και η γλυκόξινη σάλτσα μας. Ένα πολύ ωραίο φαγητό για γιορτινό τραπέζι. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.